σίγουρα και έχεις κάρτονα, όχι όλο το χρόνο, να τρώει 2 κιλά την ημέρα. Όλα μάζετα, κάνεις Τι λένε τσιγάριδες, Μένιο? Τα τσιγάρα αρχίζουν να γίνονται. Αλλά άμα πιούμε εδώ το βαρέλ, δεν πιστεύω να τις φάμε ύστερα. Τι λένε τσιγάριδες, Μένιο? Τελείωσαν, βγήκαν. Αλλά εγώ δεν είμαι καλά. Άρχισα να παραδείσουν. Τώρα θέλουμε νερό. Πάτε μέσα.